χρόνο, σωστά. Παρά λοιπόν την πίεση που προσπάθησε να ασκήσει η ΑΕΛ κυρίως στα πρώτα λεπτά του αγώνα, η ομάδα της Κασιόπης ήταν αυτή που χτύπησε για να μπορέσει να πάρει την νίκη. Εδώ όμως βλέπουμε μια σπουδαία ευκαιρία που είχε στο 8ο μόλις λεπτό η ΑΕΛ. Ο Λαμπρόπουλος προσπάθησε να σουτάρει. Ο Ντιόγκο τελευταία στιγμή μπήκε μπροστά του για να κόψει την πορεία της μπάλας και έτσι δεν απειλήθηκε ουσιαστικά ο τερματοφύλακας της ομάδας του νησιού των Φεάκων, της Κέρκυρας. Εδώ θα πάμε στο 10ο λεπτό. Είπαμε η ΑΕΛ προσπαθεί να πιέσει, νομίζω όμως ότι η εικόνα είναι κάτι σαν παιχνίδι του ποντικιού με την γάτα ή της γάτας με το ποντίκι αν προτιμάτε. Γιατί η Κασιόπη προσπαθεί και αυτή να ισορροπήσει το παιχνίδι. Θα πάμε στο 17ο λεπτό. Από πολύ κοντινή απόσταση, κακό σουτ του Κόντου μετά από τη σέντρα του Ζορμπά. Εδώ απειλεί η ομάδα της Κασιόπης, ενώ η ΑΕΛ δεν βρίσκει πλήρως τις λύσεις που θα ήθελε. Και αυτό γιατί γίνεται παιχνίδι από τα άκρα, αλλά βλέπετε ότι δεν υπάρχουν ιδιαίτερα παίκτες και νομίζω αυτή είναι χαρακτηριστική φάση το 21ο λεπτό που είδαμε. Δεν γεμίζει η περιοχή. Για να γίνουν αποδέκτες της μπάλας. Με αποτέλεσμα, εδώ βλέπουμε ένα δύναμο σουτ του Σουάνη στο 26ο λεπτό. Θα μπλοκάρει ο Ξενοδόχοβ. Με αποτέλεσμα να πάμε στη φάση του 35ου λεπτού. Είπαμε ήταν κάτι σαν παιχνίδι ποντικού με γάτα. Μία σέντρα εδώ από τον Ζορμπά, αν δεν κάνω λάθος. Θα την εκμεταλλευτεί πλήρως ο Ζορμπάς, με συγχωρείτε. Θα εκμεταλλευτεί πλήρως τη σέντρα για να πετύχει τον γκολ, το οποίο έμελε να είναι το μοναδικό στην απόψινη αναμέτρηση στο LFC Arena. Με Βοσνιάδη. Με Βοσνιάδη και μπορώ να πω ότι άκουσε ούκο λίγα από τις κερκίδες ο κύριος Βοσνιάδης. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν η Κασιόπη θα προηγηθεί. Προσπαθεί η Έλληνα να αντιδράσει άμεσα. Στο 37ο λεπτό ωστόσο η κεφαλιά του Μπόγιοβιτς αποτελεί εύκολη λία για τον τερματοφύλακα της ομάδας της Κασιόπης. Οι αλλαγές που έγιναν στο δεύτερο ημίχρονο έφεραν κάποια αποτελέσματα. Εδώ ένα ψαλιδάκι του Σουάνη μόλις στα δύο πρώτα λεπτά του δευτέρου ημίχρονου θα μπλοκάρει ο Ξενοδόχοβ. Θα πάμε στο 54ο λεπτό. Απειλητική παραμένει η Κασιόπη. Ο Ζορμπάς προσπαθεί να γίνει απειλητικός για την εστία της ΑΕΛ. Ο Ξενοδόχοβ όμως θα διώξει στο 60ο λεπτό. Γίνεται ένα σουτ, δεν είναι σε καλή θέση ο τερματοφύλακας της Κέρκυρας, αλλά και πάλι ο Αναστασόπουλος δεν θα μπορέσει. Για να πάμε στην φάση του 72ου λεπτού. Η Κασιόπη φάνηκε να αρκείται σε αυτό το 1-0, όχι ότι δεν θα ήθελε και ένα δεύτερο γκολ, την ευνόησαν και κάποιες φάσεις. Ένα σουτ που γίνεται από τον Ουρτάδο, ο οποίος είχε περάσει τον αγωνιστικό χώρο στο 76ο λεπτό, μπλοκάρει ο τερματοφύλακας της Κασιόπης. Εδώ οι κόντρες, όπως βλέπουμε στο 88ο λεπτό, θα γίνει μια σέντρα από τα δεξιά, κεφαλιά του Βέρτζου πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του τερματοφύλακα της Κασιόπης. Και για ένα ακόμη παιχνίδι, όπως είπε και ο συνάδελφος που περιέγραφε τον αγώνα, η ΑΕΛ πρέπει να είναι η ομάδα με τις περισσότερες αποβολές μέχρι στιγμής στο πρωτάθλημα. Ο Αναστασόπουλος αποχαιρετά στο 3ο λεπτό των καθυστερήσεων, 8 συνολικά έδειξε ο διαιτητής το αγώνα ο κύριος Ευαγγέλου, γιατί υπήρχαν και κάποιες φάσεις που δεν υπήρχε και έντονη κινητικότητα από την πλευρά των φιλοξενούμενων. Είδαμε μια κεφαλιά του Μαρουκάκη, ο οποίος και αυτός προσπάθησε να γίνει απειλητικός όσο αγωνίστηκε στο δεύτερο ημίχρονο, πέρασε εκτός αγωνιστικού χώρου. Και εδώ τελειώνει ουσιαστικά το παιχνίδι, με την ομάδα της Κασιόπης να αποδρά από το ΑΕΛ FC Arena.